Θα ήθελα να ξεκινήσω αυτό το podcast με μερικές ερωτήσεις. Πόσες φορές έχεις αγοράσει κάτι από παρόρμηση μόνο και μόνο για να μείνει αφόρετο? Και πόσες φορές έχεις νιώσει ενοχές όταν συνειδητοποίησες ότι ο μισός σου μισθός εξαφανίστηκε μέσα σε λίγες μέρες? Αν κάτι από αυτά σου ακούγεται γνώριμο, τότε αυτό το podcast μάλλον είναι για σένα. Στο Shopping is Not Therapy μιλάμε για τον υπερκαταναλωτισμό και για τον τρόπο που η μόδα μας εκπαιδεύει να θέλουμε συνεχώς περισσότερα, με κόστος όχι μόνο το πορτοφόλι μας, αλλά και την ψυχική μας υγεία. Όχι για να κατηγορήσουμε, αλλά για να καταλάβουμε τι κρύβεται πίσω από αυτή την ανάγκη και πώς μπορούμε να απελευθερωθούμε λίγο από αυτή. Γιατί τελικά είναι όντως αλήθεια ότι δεν έχουμε τίποτα να φορέσουμε? Πιθανότερο είναι πως και οι δύο έχουμε μια ντουλάπα γεμάτη με κάθε είδους ρούχα και απλά κάτι μέσα μας λέει ότι δεν είναι αρκετά. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτό το δεν είναι αρκετά δεν έχει να κάνει πραγματικά με τα ρούχα, αλλά με εμάς. Με το πώς νιώθουμε την εκδοχή του εαυτού μας που βλέπουμε στον καθρέφτη, με το τι πιστεύουμε ότι πρέπει να δείχνουμε προς τα έξω και με το βάρος των προσδοκιών που κουβαλάμε συχνά χωρίς καν να το καταλαβαίνουμε. Η ντουλάπα πολλές φορές πάβει να είναι ένας απλός χώρος με υφάσματα και γίνεται ένας μικρός καθρέφτης της ψυχικής μας υγείας και κατάστασης πολλές φορές. Γιατί όσο περισσότερο ψάχνουμε το τέλειο outfit, τόσο περισσότερο προσπαθούμε να φτιάξουμε μια εικόνα του εαυτού μας που να νιώθουμε άνετα να δείξουμε στον κόσμο. Αλλά αυτό δυστυχώς μας οδηγεί συχνά σε ένα φαύλο κύκλο. Ας είμαστε ειλικρινείς. Ανοίγεις Instagram ή TikTok και μέσα σε 20 δευτερόλεπτα έχεις δει hauls, what I wear in a day, new trends and get ready with me, 1000 must-have προϊόντα. Τόσο απλά, μέσω της υπερέκθεσης, σου δημιουργείται μια αίσθηση ότι πρέπει πάντα να είσαι μέσα στα trends, να ανανεώνεις την εικόνα σου για να μην μείνεις πίσω. Η σύγκριση είναι αναπόφευκτη. Ξαφνικά νιώθεις πως κάτι λείπει από εσένα. Και χωρίς να το καταλάβεις, μπαίνει μια μικρή φωνή στο μυαλό σου. Χρειάζομαι κάτι καινούριο. Θέλω να αγοράσω κάτι. Είδα αυτό και μου αρέσει. Μήπως το χρειάζομαι? Και αυτή η φωνή, ακριβώς επειδή είναι μικρή, είναι και επικίνδυνη. Γιατί εμφανίζεται ξανά και ξανά κάθε φορά που ανοίγεις την οθόνη. Και τότε αρχίζεις να πιστεύεις πως το πρόβλημα είσαι εσύ. Ενώ στην πραγματικότητα είναι το σύστημα που σε κάνει να νιώθεις έτσι. Ζούμε σε μια κοινωνία του φαίνεστε, που η εικόνα μας δυστυχώς ισοδυναμεί με την αξία μας. Σου έχει δημιουργηθεί μια καινούργια ανάγκη, η οποία δεν είναι ανάγκη για να ζεσταθείς ή επειδή σου χάλασε κάτι, αλλά επειδή για μια στιγμή πιστεύεις ότι αυτά τα ρούχα μπορεί να σου φτιάξουν τη διάθεση, να σου δώσουν αυτοπεποίθηση, να μειώσουν το άγχος σου ή ακόμη και να κλείσουν ένα μικρό κενό μέσα σου. Πάμε λίγο βαθύτερα. Τι είναι αυτό που μας κάνει να αγοράζουμε ακόμα και όταν ξέρουμε ότι δεν χρειαζόμαστε τίποτα? Καταρχάς, η ντοπαμίνη της αγοράς. Όταν πατάς add to cart, ο εγκέφαλός σου απελευθερώνει η ντοπαμίνη, την ορμόνη της ευχαρίστησης. Αισθάνεσαι μια μικρή στιγμιαία κορυφή. Αλλά αυτή η κορυφή κρατάει λίγο. Τα ρούχα μπαίνουν στην ντουλάπα, το αρνητικό συναίσθημα επιστρέφει και μαζί του προστίθενται οι ενοχές, το άγχος και ο φόβος ότι πάλι ξόδεψα χωρίς λόγο. Επίσης, το shopping πολλές φορές χρησιμοποιείται ως μηχανισμός αντιμετώπισης. Πολλοί αγοράζουμε όταν νιώθουμε άγχος, είμαστε κουρασμένοι, νιώθουμε μόνοι ή ακόμα και όταν νιώθουμε ότι δεν είμαστε αρκετοί. Γιατί η αγορά είναι μια εύκολη γρήγορη λύση, μια μικρή στιγμή ελέγχου σε έναν κόσμο που συχνά μας ξεπερνά. Ένας τρόπος με τον οποίο μαθαίνουμε να αντιμετωπίζουμε συναισθήματα, άγχος, μοναξιά, ακόμα και την ανάγκη να νιώσουμε αποδεκτοί. Είναι μια προσπάθεια να νιώσουμε καλύτερα. Ένα μπράβο, ένα το αξίζεις, μια μορφή self-care. Και αυτή είναι μια πολύ ανθρώπινη ανάγκη. Δεν είναι κάτι που πρέπει να νιώθουμε ντροπή. Επίσης, πολλές φορές, μέσω της υπερκατανάλωσης, προσπαθούμε να βρούμε την ταυτότητά μας μέσω της μόδας. Πολλές φορές δεν αγοράζουμε μόνο το ρούχο, αγοράζουμε την εκδοχή του εαυτού μας, αυτό που λέμε ideal self, που πιστεύουμε ότι θα έχουμε φορώντας το ρούχο. Π.χ. με αυτό θα δείχνω πιο επαγγελματίας, με αυτό θα είμαι πιο ελκυστική, με αυτό θα ταιριάζω περισσότερο με την παρέα μου. Ποια είναι λοιπόν τα side effects όλου αυτού? Καταρχάς, η ντουλάπα. Μπορεί να ακούγεται αστείο, αλλά μια ντουλάπα γεμάτη, στριμωγμένη, μπερδεμένη, δημιουργεί την αίσθηση πως και μέσα στο μυαλό μας επικρατεί το ίδιο χάος. Πολλοί άνθρωποι το περιγράφουν έτσι. Νιώθω ότι δεν μπορώ να αναπνεύσω μέσα στο ίδιο μου το δωμάτιο, ή όλα είναι παντού, ή ανοίγω την ντουλάπα και ανεβαίνει το άγχος μου. Επίσης, αρνητικά συναισθήματα. Το περιβάλλον μας επηρεάζει τη διάθεσή μας. Πολύ περισσότερο από όσο πιστεύουμε. Έχει τύχει να επιστρέψεις σπίτι με σακούλες και ενώ πριν ένιωθες ενθουσιασμό, λίγες ώρες μετά να σε πιάνει ένα μικρό άδειασμα. Αυτό το ούψ, γιατί το πήρα. Το μάλλον δεν έπρεπε. Το ελπίζω να μην το μετανιώσω. Αυτό είναι ένα μικρό emotional crash, σαν να πήρες μια γρήγορη δόση χαράς και μετά έρχεται η πτώση.
Θυμάσαι τι λέγαμε πριν για την ντοπαμίνη? Και όσο πιο συχνά γίνεται αυτό, τόσο πιο πολύ επιβαρύνει τη διάθεση και την αυτοεκτίμησή σου. Οικονομικό άγχος. Σίγουρα το έχεις ζήσει. Το να ξοδεύεις περισσότερα από όσα αντέχεις δημιουργεί ένα μικρό καθημερινό στρες, ακόμα και αν δεν το παραδέχεσαι φωναχτά. Ακόμα και αν λες εντάξει, θα το διαχειριστώ. Αυτό το βάρος όμως μένει και σε κάνει να νιώθεις πιο πιεσμένος, πιο απογοητευμένος, πιο κουρασμένος. Δεν είναι απλά θέμα χρημάτων, είναι το ότι νιώθεις πως χάνεις τον έλεγχο. Χαμηλή αυτοεκτίμηση επίσης. Όταν η εικόνα μας εξαρτάται από το τι φοράμε, κάθε outfit γίνεται μικρό τεστ αυτοπεποίθησης. Όταν μαθαίνουμε να αγοράζουμε συνεχώς ώστε να είμαστε κομψοί, όμορφοι, αποδεκτοί, χωρίς να το καταλάβουμε, συνδέουμε την αξία μας με το τι φοράμε. Και ξαφνικά, μια κακή μέρα που ας πούμε δεν είχες όρεξη να ντυθείς καλά, ξαφνικά πιστεύεις υποσυνείδητα ότι δεν είσαι το ίδιο ωραίος ή ωραία. Ένα outfit που δεν μας πέτυχε, ξαφνικά πιστεύεις ότι δεν σου πάει τίποτα. Ή μια φωτογραφία που δεν ήταν και τόσο καλή, πιστεύεις ότι κάτι δεν κάνει σωστά. Για να μην θέσω και το ζήτημα του σώματος που πολλές φορές βγάζουμε μια φωτογραφία, δεν βγαίνουμε όπως έχουμε φανταστεί και ξαφνικά αρχίζουμε και κατηγορούμε τον εαυτό μας και το σώμα μας. Το ρούχο πολλές φορές γίνεται κριτής και αυτή η συνεχής αυτοκριτική κουράζει, μειώνει τη διάθεση. Κάποιες φορές μας κάνει κιόλας να αποφεύγουμε εξόδους ή κοινωνικές επαφές. Δεν μπορώ να σου πω να σταματήσεις να αγοράζεις ρούχα, ούτε μπορώ να το πω σε μένα, ούτε σε κανέναν, γιατί απλά το να γίνεις μινιμαλιστής μέσα σε μία μέρα δεν θα σου δώσει ούτε τη λύση που ψάχνεις, ούτε την ψυχική ηρεμία. Θα σου δώσω όμως μερικά πρακτικά ρεαλιστικά βήματα. Καταρχάς, η μικροπαύση των 30 δευτερολέπτων. Την επόμενη φορά που θες να αγοράσεις κάτι, κάνε μια παύση. Ρώτα, το χρειάζομαι? Θα το φορέσω 10 με 20 φορές? Έχω ήδη κάτι παρόμοιο? Αν δεν υπήρχαν social media θα το αγόραζα? Γιατί πολλές φορές, προκειμένου ας πούμε να πάρουμε έμπνευση για ένα outfit ή για το οτιδήποτε, ανοίγουμε το Pinterest, βλέπουμε, εκτιθόμαστε στην πληροφορία, βρίσκουμε ας πούμε ένα pullover που μας αρέσει και μπορεί αυτό το pullover να μην ταιριάζει με τα υπόλοιπα ρούχα που έχουμε στην ντουλάπα μας και καταλήγουμε να έχουμε 5 καινούριες ανάγκες. Ένα ίδιο ας πούμε παντελόνι, μία τσάντα που να ταιριάζει γιατί ούτε αυτή έχουμε. Και έτσι οδηγούμαστε σε ακόμα περισσότερη υπερκατανάλωση. Επίσης, το 7-day rule. Αν θέλεις κάτι, άστο στο καλάθι για 7 μέρες. Αν μετά την εβδομάδα το θες ακόμα, τότε μπορεί και να αξίζει. Επίσης, μείνει κάψουλ μέσα στην ντουλάπα. Διάλεξε 10 κομμάτια που αγαπάς πραγματικά και φόρα αυτά και μία εβδομάδα. Θα σοκαριστείς με το πόσο δεν θα σου λείψει τίποτα. Clothes swapping με φίλους. Αλλάζεις ρούχα, δεν αγοράζεις και είναι διασκεδαστικό. Μπορείς επίσης, αν είσαι τέτοιου είδους αγοραστής και φαν αυτού του τύπου μόδας, να δοκιμάσεις να αγοράσεις second hand ή να επισκεφτείς ένα thrift shop. Επίσης, self-care που δεν κοστίζει. Αυτό μπορεί να το λέω τελευταίο, αλλά ίσως να είναι από τα πιο σημαντικά, γιατί αυτή είναι και η ουσία. Πολλές φορές δεν θέλουμε ένα νέο ρούχο, αλλά μια ανάσα. Διαβάσαμε πρόσφατα μία έρευνα που έλεγε ότι όταν ανοίγεις το κινητό και σκρολάρεις σε εφαρμογές, ιστοσελίδες ή ακόμα και στα social media, στην πραγματικότητα απλά θέλεις κάτι να δεις. Εμείς λοιπόν θα σου πούμε ότι μπορείς αντί για αυτό να πας σε ένα μουσείο. Πρακτικά καλύπτεις την ίδια ανάγκη με πολύ χαμηλότερο κόστος και πολλά ωφέλη. Άλλες ιδέες είναι να κάνεις ένα μπάνιο με μουσική, journaling, βόλτα χωρίς κινητό, call με κάποιον που αγαπάς ή ακόμα και μία συζήτηση. Δεν χρειάζεται να γίνει διαδικτυακά, γιατί πολλές φορές και τα social media μας επηρεάζουν, το επιδεινώνουν. Βρες έναν αγαπημένο σου άνθρωπο, τη μαμά σου, τον μπαμπά σου, τη φίλη σου, το φίλο σου, για λίγη πραγματική ανθρώπινη επαφή. Θέλω να σου αφήσω λοιπόν μια σκέψη. Η σχέση μας με τα ρούχα δεν είναι απλώς καταναλωτική, είναι συναισθηματική. Είναι ένας τρόπος να πούμε αυτή είμαι, αυτός είμαι, έτσι νιώθω σήμερα. Και αυτό είναι όμορφο. Το πρόβλημα δεν είμαστε εμείς. Είναι ένα σύστημα που μας έχει μάθει να πιστεύουμε ότι κάτι μας λείπει, ότι χρειαζόμαστε πάντα κάτι καινούριο για να αξίζουμε. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είμαστε αρκετοί έτσι όπως είμαστε. Κράτα το αυτό. Η αξία μας δεν μπαίνει στο καλάθι αγορών. Είμαι μέλος της Etherpod και αυτό ήταν το Shopping is Not Therapy. Ευχαριστώ πολύ που ήσουν μαζί μου σήμερα. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο.